Χαίρετε! Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα δείτε το δεύτερο μέρος σχετικά με το θαμφατουργό κουρκουμά. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε σε ποιες περιπτώσεις ο κουρκουμάς μπορεί να βοηθήσει να μειωθούν κάποια συμπτώματα και να βελτιωθεί η υγεία, όπως επίσης και σε ποιες περιπτώσεις πρέπει να αποφεύγεται η χορήγησή του ή να χορηγείται με προσοχή. Αν αποφασίσατε να βάλετε τον κουρκουμά στη ζωή σας, σήμερα θα σας πω με ποιους τρόπους μπορείτε να το κάνετε αυτό. Υπάρχουν 3 τρόποι για να βάλετε τον κουρκουμά στη ζωή σας και κάθε τρόπος έχει τα καλά του και τους περιορισμούς του. Ανάλογα με τη γεύση σας, τα χρήματά σας και το μεράκι σας, θα επιλέξετε τον τρόπο που σας ταιριάζει πιο πολύ. Ο πρώτος τρόπος είναι να πάτε στην αγορά, εκεί που πουλάνε μπαχαρικά με το κιλό, δηλαδή στην Ευρυπίδου, και να πάρετε 1 κιλό κουρκουμά. Την τελευταία φορά που αγόρασα, έδωσα 7 ευρώ για 1 κιλό. Αγοράστε επίσης 100 γραμμάρια μαύρο τριμμένο πιπέρι, για το οποίο θα δώσετε άλλο 1 ευρώ, γιατί κάνει 10 ευρώ το κιλό. Μετά την αγορά, τα μεταφέρετε από τα σακουλάκια τους σε βαζάκια για να μπορείτε να τα αποθηκεύσετε για μήνες. Ο λόγος που σας είπα να αγοράσετε και πιπέρι είναι γιατί το πιπέρι περιέχει μια ουσία, την πιπερίνη, που αυξάνει την απορρόφηση της κουρκουμίνης 20 φορές. Άρα πρέπει πάντα να βρίσκονται μαζί στο στομάχι σας, εκτός αν σας ενδιαφέρει να μην απορροφηθεί η κουρκουμίνη, αλλά να μείνει στο πεπτικό σύστημα, σε περίπτωση που θέλετε να αντιμετωπίσετε κάποια πάθηση του γαστρεντερικού, όπως ελκώδικολίπτιδα, νόσο του Κρόν ή γαστρίτιδα και δυσπεπτικά ενοχλήματα. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις πρέπει ο κουρκουμάς να συγχορηγείται με πιπέρι. Έχει υπολογιστεί ότι ένα κουταλάκι του γλυκού περιέχει 200 mg κουρκουμίνης. Αυτό φυσικά είναι η μέση συγκέντρωση και μπορεί να διαφέρει σημαντικά ανάλογα τον μπαχαρικό. Αλλά αυτό είναι το αναμενόμενο. Η ελάχιστη θεραπευτική δόση που έχει χορηγηθεί στις μελέτες είναι 400 με 500 mg κουρκουμίνης την ημέρα σε 2 δόσεις. Άρα ένα κουταλάκι του γλυκού 2 φορές την ημέρα μαζί με το φαγητό που αποδίδουν 400 mg κουρκουμίνης σύνολο. Υπάρχουν και μελέτες που η δόση είναι διπλάσια, δηλαδή 2 κουταλάκια του γλυκού 2 φορές την ημέρα, ειδικά στις μελέτες για εποχιακή αλλεργία, κατάθλιψη, άγχος και οστεοαρθρίτιδα. Συνήθως ξεκινάμε με 1 κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά μαζί με λίγο πιπέρι και αν τα αποτελέσματα δεν είναι ικανοποιητικά, διπλασιάζουμε τη δόση. Τον κουρκουμά μπορούμε να τον καταναλώσουμε με 2 τρόπους. Είτε να τον ρίξουμε στο πιάτο του φαγητού μας, όταν αυτό δεν θα επηρεάσει σημαντικά τη γεύση του, ή μετά το φαγητό μας να φάμε μια κουταλιά κουρκουμά μαζί με νερό. Προειδοποιώ ότι ο κουρκουμάς δεν κατεβαίνει εύκολα, αλλά μερικοί θαραλέοι τα καταφέρνουν. Εγώ βάζω κουρκουμά στα όσπρια, τα λαδερά και στις σαλάτες μου, αλλά δεν μπορώ να το βάλω σε όλα τα φαγητά μου. Επίσης, δεν μπορώ να τον καταναλώσω με κουταλάκι. Το σημαντικότερο θετικό αυτής της μεθόδου είναι το κόστος, γιατί έρχεται στα 2 με 3 ευρώ το μήνα. Σημαντικό θετικό είναι και η ευκολία της μεθόδου. Από την άλλη, όπως σας το είπα, δεν ταιριάζει με όλα τα φαγητά και ο κουρκουμάς σκέτος δεν κατεβαίνει εύκολα. Τέλος, ο κουρκουμάς κυτρινίζει ό,τι ακουμπάει και έχει την τάση να κυτρινίζει τα ρούχα μας και την κουζίνα μας. Θέλει λίγο προσοχή. Ο δεύτερος τρόπος λήψης του κουρκουμά είναι σε συμπληρώματα διατροφής. Αυτή η λύση είναι αισθητά πιο ακριβή γιατί το κόστος είναι πολύ μεγάλο, αλλά είναι πιο εύκολο, καθαρό και δεν χρειάζεται να γεμίσει το στόμα σου ή το φαγητό σου με κουρκουμά και πιπέρι. Όποιος αποφασίσει να ακολουθήσει αυτή τη μέθοδο πρέπει να υπολογίσει ότι θα ξοδεύει περίπου 30 ευρώ το μήνα για τα συμπληρώματα για όσο διάστημα θα τα λαμβάνει. Μπορεί και περισσότερα. Επίσης πρέπει να προσέξει πολύ πώς θα επιλέξει το κατάλληλο συμπλήρωμα διατροφής ώστε να έχει την επαρκή ποσότητα κουρκουμίνης αλλά να έχει και πιπερίνη, δηλαδή την ενεργή ουσία από το πιπέρι που αυξάνει 20 φορές την απορρόφηση της κουρκουμίνης. Στην αγορά υπάρχουν πάρα πολλά σκευάσματα που περιέχουν κουρκουμίνη μεμονωμένα ή σε συνδυασμό με άλλα βότανα. Πρέπει να επιλέξετε ένα σκεύασμα που να έχει αρκετή κουρκουμίνη ώστε να καταναλώνετε 500 με 1000 mg την ημέρα σε 2 δόσεις. Επίσης πρέπει να προσέξετε να έχει και πιπερίνη, δηλαδή την ενεργή ουσία του πιπεριού που αυξάνει την απορρόφηση της κουρκουμίνης. Αυτά πρέπει να είναι γραμμένα ξεκάθαρα. Αυτό μπορεί να είναι ένα μπέρδεμα γιατί συχνά οι εταιρείες γράφουν αρκετά πράγματα πάνω στην ετικέτα που μπορεί να σας παραπλανήσουν. Πρέπει να είστε σίγουροι ότι το σκεύασμα αναφέρει ξεκάθαρα την ποσότητα της κουρκουμίνης. Αν δεν είστε σίγουροι, ρωτήστε το φαρμακοποιό σας για βοήθεια.
Ο τρίτος τρόπος συνδυάζει το χαμηλό κόστος του πρώτου τρόπου με την αποφυγή της ιδιαίτερης γεύσης του κουρκουμά, που είναι το κύριο θετικό του δεύτερου τρόπου. Θέλει όμως λίγο μεράκι. Πρέπει να αγοράσετε κουρκουμά και πιπέρι, όπως στην πρώτη περίπτωση, αλλά και άδειες κάψουλες μεγέθους 0,0 που κοστίζουν περίπου 15 με 20 ευρώ οι χίλιες, και μια συσκευή που θα σας βοηθήσει να βάλετε το κουρκουμά και το πιπέρι μέσα στις κάψουλες. Η συσκευή αυτή κοστίζει 20 με 25 ευρώ και σας βοηθάει να φτιάξετε 24 κάψουλες τη φορά. Αν μάθετε καλά τη διαδικασία, μπορείτε να ετοιμάσετε 100 κάψουλες σε 10 με 15 λεπτά. Κάθε κάψουλα έχει βάρος 0,5 με 0,6 γραμμάρια, άρα η δόση είναι 5 με 10 κάψουλες 2 φορές την ημέρα. 5 κάψουλες αντιστοιχούν σε ένα κουταλάκι του γλυκού. Το τελικό κόστος, χωρίς να υπολογίζουμε το κόστος της συσκευή που θα γίνει μόνο μία φορά, είναι 7 με 12 ευρώ το μήνα περίπου. Δηλαδή το 1 τρίτο από το να αγοράζετε συμπληρώματα με κουρκουμά από το φαρμακείο. Για να παρασκευάσετε τις κάψουλες, πρέπει να χωρίσετε μία-μία τις κάψουλες, να τις βάλετε στη συσκευή και μετά να ρίξετε μια πολύ λεπτή στρώση πιπέρι μέσα στις κάψουλες. Στη συνέχεια να βάλετε στη συσκευή το κουρκουμά και να τον πιέσετε μέσα στις κάψουλες. Αυτή η διαδικασία την επαναλαμβάνετε 3 με 4 φορές μέχρι να γεμίσουν καλά οι κάψουλες και μετά κλείνετε τις κάψουλες με τη βοήθεια της συσκευής. Στο YouTube θα βρείτε πολλά βίντεο που δείχνουν πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη συσκευή. Αρκεί να βάλετε στην αναζήτηση τον όρο Capsule Machine Tutorial και θα δείτε όσα βίντεο θέλετε. Αυτή είναι η τρόπη για να βάλετε το κουρκουμά στη ζωή σας. Εγώ συνδυάζω τον πρώτο και τον τρίτο. Έχω αγοράσει τη συσκευή και έχω πολλές άδειες κάψουλες στην κουζίνα μου και κάθε τόσο φτιάχνω αρκετές ώστε να έχω. Πολλές φορές όμως βάζω κουρκουμά στο φαγητό μου. Αν έχω για φαγητό φακές, θα βάλω μια κουταλιά του γλυκού κουρκουμά στο φαγητό μου και δεν θα πάρω κάψουλες μετά το γεύμα μου. Επίσης, στις σαλάτες βάζω κουρκουμά στο dressing μαζί με μουστάρδα, λεμόνι ή ξύδι και λίγο πιπέρι. Έτσι τη βραδινή δρόση κουρκουμά συχνά τη λαμβάνω στο φαγητό μου. Όμως το πρωινό μου, που είναι δημητριακά, δεν ταιριάζει ο κουρκουμάς. Άρα τον λαμβάνω σε κάψουλες μαζί με νερό. Έτσι και εσείς μπορείτε να συνδυάσετε 2 ή και τους 3 τρόπους για να εξασφαλίσετε την επαρκή ποσότητα κουρκουμίνης ανάλογα με το χρόνο σας και την τσέπη σας. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.